Ευθύμιο, τι συμφέρει περισσότερο, κοινή ή χωριστή φορολογική δήλωση στα ζευγάρια? Δεν υπάρχει μία απάντηση για όλα τα ζευγάρια. Η κοινή δήλωση είναι συνήθως η πιο απλή επιλογή, ειδικά όταν δεν υπάρχουν μεγάλες διαφορές στα εισοδήματα, σοβαρά τεκμήρια ή οφειλές. Έχει όμως και πρακτικά πλεονεκτήματα, όπως το ότι μπορούν να καλυφθούν ηλεκτρονικές αποδείξεις από τον ένα στον άλλο σύζυγο. Αυτό μπορεί να γλιτώσει επιπλέον φόρο. Άρα, για πολλά ζευγάρια, η κοινή δήλωση παραμένει πιο ασφαλής και λειτουργική λύση. Και πότε αξίζει να σκεφτεί κάποιος τη χωριστή δήλωση? Η χωριστή δήλωση μπορεί να συμφέρει όταν υπάρχουν ειδικές περιπτώσεις. Για παράδειγμα, αν ο ένας σύζυγος έχει οφειλές, αν υπάρχει μεγάλη διαφορά εισοδήματος, αν ο ένας έχει έντονα τεκμήρια ή αν υπάρχει επιχειρηματική δραστηριότητα με ζημίες, σε αυτές τις περιπτώσεις η χωριστή δήλωση μπορεί να δώσει μεγαλύτερη φορολογική αυτονομία και να προστατεύσει τον ένα σύζυγο από επιβαρύνσεις του άλλου. Όμως χρειάζεται προσοχή, γιατί αν χαθεί η δυνατότητα μεταφοράς αποδείξεων, μπορεί τελικά να προκύψει περισσότερος φόρος. Πριν επιλέξεις κοινή ή χωριστή δήλωση, κάνε πρώτα υπολογισμό και στις δύο εκδοχές. Κάνε like και follow για περισσότερες φορολογικές συμβουλές.